Το πρόγραμμα Watermelon είναι ένα έργο στη σωστή κατεύθυνση, αφού ο στόχος του είναι η προώθηση της βιώσιμης γεωργίας και έχει σωστό προσανατολισμό, θεωρώντας ότι μερικοί από τους βασικούς τρόπους για να το πετύχει κανείς αυτό είναι οι ανθεκτικές στη ξηρασία καλλιέργειες, όπως η χαρουπιά, και τα μέτρα αύξησης της ανθεκτικότητας των εδαφών. Μου άρεσε ιδιαίτερα η πρόταση για ανάπτυξη του παραδοσιακού συστήματος συλλογής νερού. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα κατεύθυνση για έβρεση νέων πηγών αρδευτικού νερού. Γεια σας, σας καλωσορίζω σε ένα ακόμη επεισόδιο Sharecast, το podcast της ομάδας Αειφόρου Ενέργειας του Πανεπιστημίου Φρέντερικ. Ονομάζομαι Οικουμενίδου Κυριακή, είμαι μέλος της συγκεκριμένης ομάδας και το έργο που επιτελώ στην ομάδα αυτή αφορά τη διαχείριση ευρωπαϊκών προγραμμάτων που στη βάση τους ασχολούνται με θέματα που αφορούν το περιβάλλον, την αειφορία και την κυκλικότητα. Ακόμη ένα επεισόδιο Sharecast λοιπόν, το 11ο στη σειρά, στο οποίο σήμερα συζητάμε με τον κύριο Παναγιώτη Ντάγια, λειτουργός γεωργικών ερευνών του Ινστιτούτου Γεωργικών Ερευνών του Υπουργείου Γεωργίας και Αγροτικής Ανάπτυξης Κύπρου. Κύριε Ντάγια, καλησπέρα σας. Πρωτού σας δώσω τον λόγο και τον χρόνο να συστηθείτε, να μου επιτρέψετε να πω ότι στο σημερινό επεισόδιο συζητάμε για τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η γεωργία στην Κύπρο εν ώψη του υδάτινου στρες, τις επιπτώσεις αυτού στο έδαφος και ορισμένα μέτρα αντιμετώπισης τους, ενώ παράλληλα επικεντρωνόμαστε σε μια συγκεκριμένη καλλιέργεια που φαίνεται να ευδοκιμεί σε μεγάλο βαθμό στο νησί, τη χαρουπιά, προσπαθώντας να εξερευνήσουμε πώς η κατάσταση στο νησί επηρεάζει τέτοια είδη καλλιέργειας και πώς η συγκεκριμένη καλλιέργεια ενδέχεται να χρησιμοποιηθεί για να εξομαλύνει το συγκεκριμένο πρόβλημα. Οπότε κύριε Ντάγια, άμα μπορείτε να μας συστηθείτε για να προχωρήσουμε στις ερωτήσεις. Καταρχάς σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είμαι βιολόγος στο πρώτο μου πτυχίο, με μεταπτυχιακές σπουδές στην οικολογία και την οικολογία εδάφους. Εργάζομαι στο Ινστιτούτο Γεωργικών Ερευνών εδώ και 20 χρόνια περίπου. Το αντικείμενό μου είναι η εδαφική οικολογία, οι διεργασίες που γίνονται στο έδαφος και αφορούν τον κύκλο του άνθρακα και του αζότου, και τα τελευταία χρόνια προσπαθώ να βοηθήσω όπως μπορώ την έρευνα που αφορά τη βελτίωση της γονιμότητας των εδαφών και της παραγωγικότητάς τους με τη χρήση οργανικών πρόσθετων, κυρίως κοπριάς και κόμποστ. Μάλιστα, ευχαριστούμε. Και μιας και μιλάμε για Κύπρο και για εδάφη και για καλλιέργειες, δεν μπορούμε να μην λάβουμε υπόψη τη ξηρασία που υπάρχει στο νησί. Οπότε, όπως είναι γνωστό, ξέρουμε ότι η Κύπρος αποτελεί μια από τις ευρωπαϊκές χώρες με το υψηλότερο εδατικό στρες. Δεδομένου λοιπόν αυτής της μείωσης της ετήσιας βροχόπτωσης και των παρατεταμένων περίοδων ξηρασίας που υπάρχουν στο νησί, θα ήθελα, αν μπορείτε, να μας περιγράψετε ποια είναι η σημερινή συνολική κατάσταση των γεωργικών εδαφών στο νησί. Είναι λίγο δύσκολο να κάνει κανείς μια συνολική αποτίμηση της κατάστασης των εδαφών στην Κύπρο, αφού και μεγάλη ετερογένεια υπάρχει και δεν υπάρχουν επαρκή στοιχεία, αλλά κυρίως επειδή θα χρειαζόταν μια ολόκληρη συζήτηση για την οπτική, για το βασικό κριτήριο με το οποίο γίνεται αυτή η αξιολόγηση. Πάντως, θα μπορούσε να πει κανείς πως τα περισσότερα εδάφη στην Κύπρο είναι νεαρά εδάφη, ρηχά, χωρίς διάκριση των οριζόντων που είναι χαρακτηριστική κατά την εδαφογέννηση των όριμων εδαφών, και αν ειδικεύσουμε την απάντηση στα γεωργικά εδάφη, αυτά λόγω του ξηρικού μεσογειακού κλίματος στο οποίο αναπτύσσονται, αλλά και λόγω των γεωργικών πρακτικών που εφαρμόζονται, ενώ εδώ κυρίως τη συνεχή μηχανική διαταραχή, ίσως το μεγαλύτερο πρόβλημα να είναι η κακή τους δομή, που σχετίζεται άμεσα με την μικρή διηθητικότητα, την αργή κίνηση του νερού δηλαδή προς τα κάτω, άρα και τον αυξημένο κίνδυνο διάβρωσης. Βέβαια υπάρχουν και καλά στοιχεία, όπως παραδείγματος χάρη ότι συγκριτικά με το μέγεθος του νησιού υπάρχουν μεγάλες παιδινές εκτάσεις που θα ζήλευαν πολλές άλλες χώρες, που μπορούν να φιλοξενήσουν μια καλή γεωργική παραγωγή. Τώρα, η κλιματική αλλαγή
και με τον τρόπο που εκφράζεται στην Κύπρο, δηλαδή με παρατεταμένες περιόδους ξηρασίας, ψηλές θερμοκρασίες, λιγότερες μέρες βροχής αλλά έντονες βροχοπτώσεις, αναμένεται να οδηγήσει σε υποβάθμιση των εδαφών και αυξημένο ρυθμό ερημοποίησης. Μάλιστα. Θα σταθώ λίγο στο τελευταίο σας σχόλιο. Οπότε σε ένα σενάριο στο οποίο οι υφιστάμενες τάσεις διατηρούνται. Δηλαδή η υφιστάμενη τάση στη βροχόπτωση παραμένει η ίδια και η διαθεσιμότητα στους υδατικούς πόρους παραμένει επίσης η ίδια. Πώς εκτιμούμε ότι πρόκειται να διαμορφωθεί η γεωργία στην Κύπρο σε ένα ορίζοντα, 10 με 20 ετών? Δηλαδή, ποιες μεταβολές αναμένουμε στους τύπους των καλλιεργειών που ενδέχεται να ευδοκιμούν στο νησί? Ακριβώς, για να μειώσει κανείς την ανασφάλεια που αναμένεται λόγω της κλιματικής αλλαγής και το αυξημένο κόστος του νερού, κόστος όχι μόνο λόγω τιμολόγησης αλλά λόγω και της ανάγκης άντλησης νερού από τις διατρήσεις, η λογική λέει πως θα κινηθούμε προς πιο ανθεκτικές στη ξηρασία καλλιέργειες, όπως είναι η ελιά και η χαρουπιά. Ίσως το πιο περίεργο είναι ότι μια τέτοια μετακίνηση δεν φαίνεται να συμβαίνει σε σημαντικό βαθμό, τουλάχιστον κοιτώντας τα στοιχεία της Στατιστικής Υπηρεσίας των τελευταίων 20 χρόνων. Μάλιστα. Σε αυτό το σημείο, κύριε Ντάγια, θα ήθελα να αναφερθώ σε ένα σχετικό πρόγραμμα το οποίο τρέχει στην ομάδα αειφόρου ενέργειας του Πανεπιστημίου, που όπως φαίνεται είναι άμεσα συνδεδεμένο με το σημερινό επεισόδιο. Το πρόγραμμα αυτό λοιπόν λέγεται Watermelon, είναι ένα πρόγραμμα πρίμα, το οποίο φιλοξενεί εταίρους τόσο από χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσο και από χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και στο συγκεκριμένο πρόγραμμα λοιπόν, το οποίο είναι αποτέλεσμα μιας μεγάλης ευρωπαϊκής πρωτοβουλίας έρευνας και καινοτομίας, επικεντρώνεται ακριβώς στην αντιμετώπιση της λειψιδρίας και τη βιώσιμη γεωργία και την ανθεκτικότητα στην κλιματική αλλαγή που όπως φαίνεται πολλές μεσογειακές χώρες αντιμετωπίζουν. Συνδυάζει την παραδοσιακή γνώση με τη σύγχρονη επιστήμη. Δηλαδή, αντί να γίνεται λόγος για αποκλειστικά τεχνολογικά προηγμένες λύσεις, εξετάζονται επίσης αρχαίες τεχνικές συλλογής νερού, οι οποίες όπως φαίνεται χρησιμοποιούνται από τους γεωργούς εδώ και αιώνες. Στόχος του προγράμματος η ανάπτυξη πλέον βιώσιμων γεωργικών συστημάτων που να μπορούν να ανταποκριθούν σε φαινόμενα ακραίας ξηρασίας, φτωχά εδαφικά συστήματα και ούτω καθεξής. Στο πλαίσιο λοιπόν του συγκεκριμένου προγράμματος, η ομάδα αειφόρου ενέργειας του Πανεπιστημίου Φρέτερικ έχει αναλάβει να πραγματοποιήσει μια αξιολόγηση της περιβαλλοντικής βιωσιμότητας των προτινόμενων αυτών λύσεων και αυτό επιτυχάνεται κυρίως μέσω αναλύσεων όπως η ανάλυση κύκλου ζωής. Οπότε, όπως αντιλαμβάνεστε, το τι συμβαίνει στο έδαφος είναι κάτι που μας αφορά όλους στη ρίζα, πολύ. Οπότε θα ήθελα, αν μπορείτε, να μας πείτε ποιες είναι οι άμεσες και εφαρμόσιμες πρακτικές που μπορούν να υιοθετήσουν σήμερα οι αγρότες που έχουν καλλιέργεια σε τέτοια εδάφη, ούτως ώστε να προστατεύσουν το έδαφος τους, να βελτιώσουν την αποδοτικότητα χρήσης νερού, είτε αξιοποιώντας τέτοιας φύσης προγράμματα, είτε όχι. Ναι, θα πρέπει να εφαρμόσουν μια σειρά από μέτρα που οδηγούν στη βελτίωση του εδάφους και αυξάνουν την ικανότητα συγκράτησης νερού, όπως παραδείγματος χάρη ο περιορισμός της μηχανικής κατεργασίας του εδάφους. Ενδεχομένως με αντιμετώπιση των ζυζανίων με κοπή και όχι με όργωμα. Τη δημιουργία εδαφοκάλυψης, αν είναι δυνατόν με τη βιομάζα αυτών των κομμένων ζυζανίων, με την ενσωμάτωση οργανικών πρόσθετων, που είναι, αν θέλετε, και το κύριο αντικείμενο της έρευνάς μου. Είναι και το μέτρο με τα πιο άμεσα αποτελέσματα. Ενσωμάτωση δηλαδή κόμποστ και κοπριάς. Το πρόγραμμα Life Agro, στο οποίο συμμετέχει το Ινστιτούτο Γεωργικών Ερευνών, έχει ακριβώς αυτούς τους στόχους, να προωθήσει την εφαρμογή αυτών των πρακτικών. Είναι νομίζω φανερό ότι η βελτίωση του εδάφους με την υιοθέτηση αυτών των πρακτικών έχει πολλά ωφέλη. Είναι μέτρα κατά της λειψιδρίας, καλύτερη διήθηση δηλαδή του νερού και συγκράτηση του νερού της βροχής, αλλά είναι ταυτόχρονα και τρόποι αύξησης της γονιμότητας. Ενισχύουν δηλαδή την παροχή θρεπτυχών και αυξάνουν τη μικροβιακή δραστηριότητα. Μια σημείωση εδώ, άμα μπορείτε να μας βοηθήσετε, ούτως ώστε να σιγουρευτούμε ότι παίρνουμε στα ίδια μήκη κύματος με τους τηλεθεατές.
Πώς θα μπορούσαμε να συνοψίσουμε τα χαρακτηριστικά ενός ποιοτικού εδάφους για τις συνθήκες της Κύπρου? Δηλαδή, ποια είναι η επιθυμητή συμπεριφορά ενός κυπριακού εδάφους? Ποιοτικό θεωρώ ότι είναι ένα έδαφος με καλή δομή, με συσσωματώματα που δεν διαλύονται με τη βροχή, εμποδίζοντας την απορρόφηση του νερού, άρα είναι ένα έδαφος ανθεκτικό στη διάβρωση. Είναι ένα έδαφος με ψηλή οργανική ουσία και μεγάλη βιολογική δραστηριότητα. Ένα έδαφος που από μόνο του μπορεί να παρέχει στο φυτό ένα μεγάλο μέρος των απαιτήσεών του σε θρεπτικά στοιχεία. Μάλιστα, ωραία, μάλιστα. Οπότε, δεδομένου λαμβάνοντας υπόψη τα φτωχά εδάφη και ρηχά εδάφη της Κύπρου, σε συνδυασμό με όλα όσα έχουμε αναφέρει, με τις παρατεταμένες περίοδους ξηρασίας, με ποιους πιστεύετε ρεαλιστικούς τρόπους θα μπορούσε μια τέτοια πρωτοβουλία, όπως το συγκεκριμένο έργο στο οποίο μιλάμε, το Watermelon, να ενισχύσει την ανθεκτικότητα των γεωργικών συστημάτων και να επωφελέσει, να βοηθήσει στην ανάπτυξη των καλλιεργειών αυτών? Το πρόγραμμα Watermelon είναι ένα έργο στη σωστή κατεύθυνση, αφού ο στόχος του είναι η προώθηση της βιώσιμης γεωργίας και έχει σωστό προσανατολισμό, θεωρώντας ότι μερικοί από τους βασικούς τρόπους για να το πετύχει κανείς αυτό είναι οι ανθεκτικές στη ξηρασία καλλιέργειες, όπως η χαρουπιά, και τα μέτρα αύξησης της ανθεκτικότητας των εδαφών. Μου άρεσε ιδιαίτερα η πρόταση για ανάπτυξη του παραδοσιακού συστήματος συλλογής νερού. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα κατεύθυνση για έβρεση νέων πηγών αρδευτικού νερού και ίσως αν συνδυαστεί με σύγχρονες τεχνολογίες να έχει μεγαλύτερη ακόμα συμβολή στη διαχείριση του νερού. Εννοώ να συμβάλλει αυτή η συλλογή νερού σε διάφορα σημεία μιας περιοχής στην ανάπτυξη ενός εκτεταμένου συστήματος συμπληρωματικής άρδευσης των καλλιεργειών, η οποία δίνω λίγο νερό σε κρίσιμα φαινολογικά στάδια του φυτού. Πιστεύω θα είναι μονόδρομος αυτή η ανάπτυξη για την επιβίωση της ξηρικής καλλιέργειας. Ελπίζω να μην δικαιωθώ βεβαίως. Μάλιστα. Είναι όντως ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία του έργου. Είναι ακριβώς η εφαρμογή αυτών των πιλωτικών μελετών περίπτωσης, μεταξύ αυτών και η εφαρμογή και στην Κύπρο. Όπου στην Κύπρο, όπως έχουμε αναφέρει, δίνεται έμφαση στις χαρουπιές. Η χαρουπιά, η οποία αποτελεί σύμβολο ανθεκτικότητας στη Μεσογειακή Γεωργία και στην Κύπρο είναι ο λεγόμενος μαύρος χρυσός. Είναι ιδιαίτερα ανθεκτική στη ξηρασία, προσαρμόζεται πολύ καλά σε φτωχά εδάφη και απαιτεί ελάχιστη άρδευση, σε σύγκριση πάντα με άλλες καλλιέργειες. Ιστορικά, η χαρουπιά έχει χαρακτηριστεί ως μια κλιματικά έξυπνη καλλιέργεια. Γι' αυτό ακριβώς τον λόγο έχουμε μια πιλωτική εφαρμογή στην Κύπρο, η οποία βρίσκεται στα Κούκια, σε ένα χωριό της επαρχίας Πάφου, και πρόκειται για ένα καινοτόμο σύστημα πολυετούς καλλιέργειας, στο οποίο η άρδρευση πραγματοποιείται μέσω συστήματος στάγδιν με αξιοποίηση υπόγειων υδάτων, ενώ παράλληλα εφαρμόζονται εδαφοβελτιωτικά όπως κομπόστο, ανόργανα εδαφοβελτιωτικά, βιοκάρβουνο και άλλα. Συνάμα, για να γίνουν όλα αυτά, παρακολουθούνται συστηματικά κάποιοι δείχτες που δείχνουν την απόδοση της καλλιέργειας και της ποιότητας του εδάφους. Προχωρώντας λοιπόν προς το τέλος του συγκεκριμένου επεισοδίου, θα ήθελα να εστιάσουμε περισσότερο στη συγκεκριμένη καλλιέργεια, που ενδεχομένως να αφορά και περισσότερο το νησί. Οπότε οι χαρουπιές, όπως έχουμε πει, είναι γνωστές για την ανθεκτικότητά τους στη ξηρασία. Τι πλεονεκτήματα δίνει αυτό στο σχεδιασμό της παραγωγής σε μια χώρα? Αν γινόταν ένας κεντρικός χωροταξικός σχεδιασμός της παραγωγής για βέλτιστη αξιοποίηση των εδαφικών πόρων, θα ήταν πολύ χρήσιμο να υπάρχει στη λίστα των διαθέσιμων επιλογών ένα είδος όπως η χαρουπιά, ένα είδος προσαρμοσμένο στη ξηρασία και χωρίς ιδιαίτερες εδαφικές απαιτήσεις. Ξέρω ότι τέτοιος σχεδιασμός δεν γίνεται και ούτε ίσως θα μπορούσε να γίνει. Σε οποιοδήποτε όμως σχεδιασμό, οποιασδήποτε κλίμακας, ακόμα και των χωραφιών του ίδιου παραγωγού, αν κάποιος θέλει να αξιοποιήσει περιθωριακά άγωνα εδάφη, μπορεί να το κάνει φυτεύοντας χαρουπιές. Άρα πρέπει μάλλον να θεωρούμαστε τυχεροί που έχουμε στις επιλογές μας ένα τέτοιο είδος, που είναι ταυτόχρονα παραδοσιακό και με μεγάλη δυνητική μεταποιητική αξία. Μάλιστα. Και πώς επηρεάζει η ποιότητα του εδάφους μια τέτοια καλλιέργεια όπως η χαρουπιά?
Και άμα το πάρουμε και από την ανάποδη, πώς μια τέτοια καλλιέργεια θα μπορούσε ενδεχομένως να επωφελέσει το ίδιο το έδαφος. Το πρώτο σκέλος της ερώτησης οδηγεί στην διερεύνηση ενός πολύ ενδιαφέροντος οικολογικού θέματος. Το ότι ένα είδος είναι ανθεκτικό σε κάποιους παράγοντες καταπώνησης, έχει προσαρμογές ανοχής, σημαίνει ότι όταν βρεθεί σε πιο γόνιμες, όχι τόσο ακραίες συνθήκες εδάφους, δεν αποδίδει τόσο πολύ? Η απάντηση είναι πως όχι. Η χαρουπιά σε γόνιμα εδάφη, με μόνο περιοριστικό παράγοντα, ίσως την καλή αποστράγγιση του νερού, τα δέντρα χρειάζονται καλή αποστράγγιση του νερού, θα αναπτυχθεί πολύ καλύτερα και θα δώσει πολύ μεγαλύτερη παραγωγή. Ίσως να μην είναι τόσο ανταγωνιστική ως είδος αν βρεθεί μαζί με άλλα είδη που έχουν πολύ πιο γρήγορη ανάπτυξη σε τέτοιες συνθήκες. Αλλά αυτά συμβαίνουν κυρίως σε φυσικές μικτές φυτοκοινότητες, σε φυσικά οικοσυστήματα δηλαδή, και όχι σε γεωργικές καλλιέργειες. Τώρα, για το πώς βοηθά η χαρουπιά την βελτίωση του εδάφους. Καταρχάς, περιορίζει τη διάβρωση ιδίως σε επικλινή εδάφη. Είναι κάτι που λέγαμε από παλιά, από το δημοτικό θυμάμαι, ότι τα δέντρα συγκρατούν το έδαφος. Φέρνει θρεπτικά στοιχεία από τα κάτω στρώματα του εδάφους στην επιφάνεια. Τα θρεπτικά δεσμεύονται στη φυτική βιομάζα και μέσω του νεκρού φυτικού υλικού, φύλλων και κλαδιών κλπ. Επιστρέφουν στο έδαφος. Κυρίως όμως η παρουσία τους βοηθά στην αύξηση της οργανικής ουσίας του εδάφους, άρα και στην ικανότητα συγκράτησης του νερού, στην αύξηση της μικροβιακής, γενικότερα βιολογικής δραστηριότητας, άρα και στη γονιμότητα και την ικανότητα παροχής θρεπτικών. Θεωρείται ότι ανοίγει το δρόμο για τον επικισμό άλλων ειδών. Είναι από αυτό που λέμε από τα πρωτοπόρα είδη. Είναι το είδος που επιτρέπει σε κατοπινό στάδιο τον επικισμό από μια σειρά από άλλα, αυξάνοντας τη βιοποικιλότητα τελικά της περιοχής. Μάλιστα. Και φαντάζομαι όλα αυτά που συζητάμε δεν ισχύουν μόνο για τη χαρουπιά, αλλά αφορούν και άλλα δέντρα και άλλες καλλιέργειες. Σωστά, αλλά επειδή όπως είπαμε είναι ανθεκτική στη ξηρασία και φυτεύεται σε άγωνα εδάφη, δίνει τη δυνατότητα να έχει κανείς αυτές τις ωφέλειες και σε μέρη που δεν θα μπορούσε να τις έχει λόγω του ότι τα άλλα είδη απλά δεν ευδοκιμούν. Μάλιστα. Και μια τελευταία ερώτηση, κύριε Ντάγια, με τη συμβολή σας, άμα αυτό είναι εύκολο. Μια συμβουλή βασικά στο αν κάποιος έχει ήδη μια φυτεία χαρουπιάς. Ποιες είναι οι προτινόμενες καλλιεργητικές πρακτικές, ούτως ώστε να μπορεί να αυξηθεί η παραγωγικότητα και η υγεία του εδάφους? Ναι, είναι οι ίδιες πρακτικές που αναφέρθηκαν λίγο πιο πριν, αυτές που αυξάνουν δηλαδή την παραγωγικότητα και βοηθούν την προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή και τον περιορισμό της διάβρωσης, όπως, τα επαναλαμβάνω, η προσθήκη οργανικών πρόσθετων, κόμποστ ή κοπριάς, η εδαφοκάλυψη που μπορεί να γίνει και από τα αγριόχορτα που φύονται ανάμεσα στα δέντρα, η ακαλλιέργεια και πρακτικές αγροδασοπονίας, η φύτευση δηλαδή διαφόρων ποδών ή χαμηλών θάμνων στις σειρές μεταξύ των δέντρων. Κύριε Ντάγια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το σημερινό επεισόδιο και για όλες τις πληροφορίες που μας έχετε δώσει. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ για αυτή τη συζήτηση και εύχομαι καλή επιτυχία στο πολύ σημαντικό έργο που επιτελείτε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και όλους τους τηλεθεατές που παρακολούθησαν το σημερινό επεισόδιο και θα τα πούμε στο επόμενο. Ευχαριστούμε.